Φίλοι μου αγαπημένοι, πλησιάζει το Πάσχα. Πολλές φίλες με ρωτούν συνταγή για φλαούνες. Έχω ήδη 8 συνταγές για φλαούνες. Άλλες ψημένες στον ξυλόφουρνο και άλλες στον ηλεκτρικό μας φούρνο. Αρχίζω με τις κυπριακές παραδοσιακές φλαούνες τις αλμυρές που είναι με προζύμι. Έχω φλαούνες με μαγιά και επίσης φλαούνες πανεύκολες με μπέκε powder. Φέτος έκανα και τα ρολάκια με γέμιση φλαούνας. Είναι αλμυρά αυτά. Έχω επίσης και τις γλυκές φλαούνες που είναι με ανάλατο τυρί και άλλες με μυζήθραν ανάλατη. Έχουμε τις πασχές τις παφίτικες, ψημένες στο ξυλόφουρνο μου φίλες μου στο χωριό, αλλά και στον ηλεκτρικό έχω 2 είδη. Έχω τα εξαιρετικά, μα ειλικρινά εξαιρετικά τσουρέκια μου. Κάντε τα μία φορά και θα τα κάνετε κάθε χρόνο. Επίσης δείχνω πώς κάνω και τα κόκκινα αυγά με φυσικό τρόπο. Με το ριζάρι και με τα φύκια. Δείχνω τα κριτικά καλιτσούνια, τα νεβατά, είναι συνταγή από φίλη κριτικιά που τα έχουμε κάνει πολλές φορές. Και τέλος έχω το λαμπροκούλουρο με κόκκινα αυγά που θα το κόψετε στο πασχαλινό σας τραπέζι. Είναι εξαιρετικό. Όλα αυτά φίλες μου θα τα βρείτε στο κανάλι μου στο YouTube. Έχουμε ήδη ξεπεράσει τις 1000 και συνταγές και πάμε στους 100.000 συνδρομητές. Σας ευχαριστούμε όλους από καρδιάς που είσαστε μαζί μας σε τούτο το όμορφο ταξίδι γεύσεων, αρωμάτων αλλά και εμπειριών φίλες και φίλοι μου. Καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση, με υγεία και παντού ειρήνη. Ειρήνη, ειρήνη, ειρήνη.